Γεια σας αγαπητοί μαθητές! Στο σημερινό μάθημα θα μιλήσουμε για 3 λέξεις και θα εξηγήσουμε τη χρήση τους. Οι λέξεις αυτές είναι επιλογή, εκλογή, διαλογή. Οι 3 αυτές λέξεις έχουν ίδιο το δεύτερο συνθετικό που προέρχεται από το ρήμα λέγω, αλλά το πρώτο συνθετικό είναι διαφορετικό, γεγονός που αλλάζει την σημασία των λέξεων. Συνεπώς, τα ρήματα είναι επιλέγω, εκλέγω, διαλέγω. Η λέξη επιλογή αναφέρεται στη διαδικασία κατά την οποία κάποιος επιλέγει, ξεχωρίζει το καλύτερο από ένα σύνολο ή αποφασίζει ανάμεσα σε ορισμένες λύσεις. Έτσι λέμε, η επιλογή επαγγέλματος είναι πολύ σημαντική για τον κάθε άνθρωπο. Το να διαλέξει κάποιος το κατάλληλο επάγγελμα είναι πολύ σημαντικό. Ήταν δική του επιλογή να φύγει από την Ελλάδα και να πάει να δουλέψει στη Γερμανία. Ήταν δηλαδή δική του απόφαση. Δεν έχω άλλη επιλογή. Πρέπει να του μιλήσω σήμερα. Είναι δηλαδή η μοναδική μου, η τελευταία μου ευκαιρία. Η λέξη εκλογή αναφέρεται στην ενέργεια ή στο αποτέλεσμα εκλογών που πραγματοποιείται με ψηφοφορία. Για παράδειγμα, την Κυριακή έγιναν εκλογές για ανάδειξη δημάρχου. Ψήφισε δηλαδή ο λαός για να υπάρξει νέος δήμαρχος. Θεωρούσε βέβαιη την εκλογή του στη θέση του προέδρου της εταιρείας. Ήταν σίγουρος ότι θα κέρδιζε στις εκλογές. Τέλος, η λέξη διαλογή αναφέρεται στην τακτοποίηση κατά κατηγορίες, όσον αφορά το μέγεθος, την ποιότητα, το είδος και άλλα. Ορισμένα παραδείγματα είναι: στις φρουταρίες υπάρχουν φρούτα και λαχανικά πρώτης και δεύτερης διαλογής. Αυτά που ανήκουν στην πρώτη διαλογή έχουν πολύ καλή ποιότητα, είναι μεγάλα και έχουν ωραία εμφάνιση, ενώ αυτά που ανήκουν στη δεύτερη διαλογή είναι πιο μικρά, δεν έχουν τόσο ωραία εμφάνιση και ίσως είναι χτυπημένα και έχουν σημάδια. Στα ταχυδρομεία γίνεται συγκέντρωση και διαλογή των γραμμάτων από τους ταχυδρομικούς υπαλλήλους, δηλαδή πρώτα συγκεντρώνουν, μαζεύουν τα γράμματα και μετά κάνουν διαλογή, τα διαχωρίζουν ανάλογα με το πού πρέπει να τα στείλουν, ανά χώρα, ανά επαρχία κτλ. Αυτά για σήμερα. Γράψτε μας κι εσείς ορισμένες προτάσεις στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο, ώστε να καταλάβετε καλύτερα τη σημασία των 3 αυτών λέξεων. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!